Γεια σας παιδιά, σήμερα θα σας κάνω κάποιες ερωτήσεις να δω πώς τα πάτε. Συγγνώμη που η εικόνα είναι λίγο μικρή, αλλά δεν προλαβαίνω να κατεβάσω κανένα πρόγραμμα. Έχω 3 ερωτήσεις. 1. Τι είναι το Ask FM? Νούμερο 1. Τι είναι το Ask FM? Μην ψάξετε Google και τα λοιπά, YouTube. Να μου πείτε εσείς μόνοι σας, από τη λέξη τι καταλαβαίνετε. Νούμερο 2. Πώς λένε το όνομα του ψαριού μου? Συγγνώμη που άργησα, αλλά εντάξει. Και 3. Εντάξει. Και τι είναι το eBay? Αυτά τα 3 πράγματα ρωτάω, είναι μικρό το βίντεο και συγγνώμη για την εικόνα πάλι. Αυτά τα 3 πράγματα γράψτε στο Facebook κάτω στα comments ή αλλιώς στο YouTube και σας παρακαλώ κάντε like και εγγραφή ή αλλιώς do like and subscribe. Σας παρακαλώ έτσι να δει το YouTube κάτι πράγματα που έχω ενημερώσει. Γεια σας!